Καλημέρα σε όλους στην Αθήνα. Είμαι ο Jörn Fleck, είμαι ο Senior Director του Κέντρου για την Ευρώπη, του Europe Center, στο Atlantic Council. Είναι μεγάλη μου τιμή να συμμετέχω κι εγώ στην ανακτήρια ενότητα του 33ου GES. Το θέμα της φετινής εκδήλωσης, μεγάλα στοιχήματα σε καιρούς πρόκλησης, είναι πραγματικά πολύ εύστοχο δεδομένη της κατάστασης που επικρατεί αυτή τη στιγμή σε όλο τον κόσμο. Η απρόκλητη και αδικαιολόγητη εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία έθεσε ένα αμφιβόλο τις βασικές αρχές του εμπορίου παγκοσμίως. Προκάλεσε σεισμικούς κλονισμούς στις οικονομικές προοπτικές και επίσης ενίσχυσε σημαντικά τον ανταγωνισμό μεταξύ των υπερδυνάμεων. Οι οικονομικές συνέπειες της COVID-19 συνεχίζουν να υφίστανται και το αυξανόμενο κόστος φυσικού αερίου και ηλεκτρισμού πιέζουν τα νοικοκυριά και επίσης τις μακροοικονομικές προοπτικές σε όλη την Ευρωπαϊκή Ήπειρο. Αυτό μας το υπενθυμίζουν με πολύ έντονο τρόπο σε επίπεδο οικονομίας, πολιτικής, γεωπολιτικής και γεωοικονομίας, ότι δεν μπορούμε να τα επιμερίσουμε αυτά τα στοιχεία, ότι δεν μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε. Και επίσης αυτά αφορά και σε επίπεδο κυρώσεων. Έχουμε δει ότι αυτή ήταν η απάντηση στον πόλεμο του Πούτιν, αλλά και σε θέματα ενεργειακά, σε θέματα εμπορικά, έως τα ζητήματα των εφοδιαστικών λυσίδων και των τεχνολογιών. Αυτές είναι κάποιες από τις προκλήσεις που αντιμετωπίζει η Ελλάδα, η Ευρώπη και βεβαίως η διατλαντική συνεργασία. Στο Atlantic Council και στο Κέντρο για την Ευρώπη μοιραζόμαστε την πεποίθηση ότι υπάρχουν ωφέλη, υπάρχει μεγάλη σημασία πίσω από τις ισχυρές ελληνοαμερικανικές σχέσεις ως κομμάτι του ιστού των σχέσεων ένθεν και έθεν του Ατλαντικού. Στο πλαίσιο αυτών των οικονομικών προκλήσεων, η Ελλάδα στέκεται ως κρίσιμο σύμμαχος των ΗΠΑ, απολαμβάνουν και οι δύο χώρες ισχυρή διμερή υποστήριξη τόσο εδώ όσο και στην Αθήνα, διαμορφώνοντας ένα κατάλληλο οικονομικό κλίμα. Οι οικονομικές μεταρρυθμίσεις και η διπλωματική λύση που επιτεύχθη με τη χώρα της Βορείου Μακεδονίας, η ομόφωνη υποστήριξη και η άνευ ενστάσεων υποστήριξη προς την Ουκρανία μαζί με την Ευρώπη, καθώς και οι κοινές προσπάθειες Ελλάδος και Αμερικής για την διαφοροποίηση των ενεργειακών τους πηγών στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, εισάγοντας φυσικό αέριο και πόρους και ανανεώσιμες πηγές ενέργειας από την ευρύτερη περιοχή, συμβάλλουν τόσο το θέμα να αποκτήσει ακόμα μεγαλύτερη σημασία. Η Ελλάδα παίζει σημαντικό ρόλο ως hub, ως κέντρο για όλες τις επιχειρήσεις του ΝΑΤΟ, με τη βάση της Σούδας να προσφέρει σημαντικές λιμενικές εγκαταστάσεις στην ευρύτερη περιοχή. Επίσης, ο λιμένας Αλεξανδρούπολης προσφέρει πολύτιμη υποστήριξη σε επίπεδο logistics σε ένα στρατηγικό σημείο που επιτρέπει στην συμμαχία να κάνει προβολή της παρουσίας της στα Δυτικά Βαλκάνια, στη Μαύρη Θάλασσα. Και βεβαίως αυτό σημαίνει ότι η Ελλάδα προσφέρει πολλά στην διατλαντική αυτή σχέση και συμμετέχει και αυτή στην αντιμετώπιση των προκλήσεων. Φέτος δημοσιεύσαμε μια έκθεση για τον τετραγωνισμό του ενεργειακού κύκλου της Νοτιοανατολικής Ευρώπης και της Νοτιοανατολικής Μεσογείου. Αυτή η έκθεση αποτυπώνει πώς η ισχυρή ενεργειακή συνεργασία μεταξύ των δύο μερών, δηλαδή Ελλάδος και ΗΠΑ, μπορεί να διευκολύνει την πιο γρήγορη και εύκολη μετάβαση, ενεργειακή μετάβαση, καθώς και να ενισχύσει την ενεργειακή ασφάλεια σε μια περιφέρεια η οποία εξαρτάται έντονα από το ρωσικό φυσικό αέριο. Αγαπητοί συμμετέχοντες, εκπρόσωποι, σε μια περίοδο μεγάλων εντάσσεων μεταξύ των υπερδυνάμεων, αυξανόμενου αυταρχισμού και έντονων περιβαλλοντικών και χρηματοοικονομικών προκλήσεων, δεν μπορούμε να μην υπογραμμίσουμε τη σημασία της διατλαντικής αυτής σχέσης και να τη θεωρήσουμε δεδομένη. Πρέπει να στιγματίσουμε υπέρ νέων λύσεων, νέων σκέψεων για τον μετασχηματισμό αυτών των σχέσεων μας προκειμένου να αντιμετωπίσουμε τις προκλήσεις του αύριο. Εμείς στο Atlantic Council και στο Κέντρο για την Ευρώπη θεωρούμε ότι η εταιρική σχέση ΗΠΑ και Ευρωπαϊκής Ένωσης, καθώς και αυτή μεταξύ ΗΠΑ και Ελλάδος, ως ένα κομβικό στοιχείο, και θα συνεχίσουμε να συμβάλλουμε από την πλευρά μας όντας μια πηγή πόρων προς όλους εσάς, επιχειρηματίες, πολιτικούς, προκειμένου να αναπτύξετε κοινές λύσεις και να μοιραστείτε κοινές ιδέες. Να μας θεωρείτε εμάς εδώ στο Ευρωπαϊκό Κέντρο, στο Κέντρο Ευρώπης και το Atlantic Council, ως ένας εταίρος στις σχέσεις σας με την Washington και
την πολιτική συνεργασία. Εύχομαι να υπάρχουν επικοδομητικές συζητήσεις το επόμενο δήμερο για το πώς η Ελλάδα, η Ευρώπη και οι ΗΠΑ μπορούν να ενισχύσουν την συνεργασία τους και να ευχαριστήσω βεβαίως τους δύο οργανωτές, οι οποίοι διαμόρφωσαν ένα πραγματικά εντυπωσιακό πρόγραμμα για το δήμερο. Ένα βεβαίως μεγάλο ευχαριστώ πάει στους εταίρους μας, στο Ελληνοαμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο και ιδίως στον κύριο Νίκο Μπακατσέλο και τον κύριο Ηλία Σπυρτούνια. Και τέλος, αλλά εξίσου σημαντικό, ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς, τους επιχειρηματίες, διαμορφωτές, πολιτικής και όλους τους συμμετέχοντες στο κοινό, οι οποίοι είστε κομμάτι αυτής της σημαντικής διαδικασίας. Και είμαι σίγουρος ότι θα προσφέρει πολύτιμη πληροφόρηση στο πλαίσιο όλων των συζητήσεων που θα έχετε το επόμενο δήμερο. Με αυτό θα ήθελα να κλείσω και να δώσω και πάλι το λόγο στους εταίρους μας στο Ελληνοαμερικανικό Εμπορικό Επιμελητήριο.